περιοχή της Καβάλας. Ο Καρδόσο ψύχρεμα. Ο Περερίνια κάνει λάθος. Ο Βίντρα θέλει να γυρίσει για τον Σισέ. Ο Γάλλος έκανε κεφαλιά πάσα. Η προβολή 1-1. Ισοφάριση για τον Παναθηναϊκό με τον Κώστα Κατσουράνη. Δείτε ξανά από τη σέντρα του Βίντρα. Είναι δύο παίκτες εκεί. Ο Σισέ παίρνει εύκολα την κεφαλιά. Και ο Κατσουράνη. Πέρασε η μπάλα ο Κατσουράνης για τον Σισέ. Βγήκε ο Βαγέχο. Ξανά ο Σισέ. 2-1. Στο 31 ο Παναθηναϊκός κάνει την ανατροπή. Με τον Τζιμπρίλ Σισέ να δίνει το... Δείτε ξανά τη φάση. Πολύ ωραία πάσα του Κατσουράνη. Η κόντρα στην πρώτη προσπάθεια του Σισέ. Με τη δεύτερη, καθώς ο Βαγέχο ήταν εξουδετερωμένο. Στο έδαφος ο Νίνης. Πέναλτι δίνει ο Μίτσιος στο 63. Δεύτερο πέναλτι στο μάτ. Ξανά. Δεν φαίνεται να τον βρίσκει ο αμυντικός της Καβάλας. Τώρα παίρνει φορά ο Γάλλος. Στα δίκτυα. 3-2 Παναθηναϊκός. Με το δεύτερο γκολ του Σισέ, το πέναλτι στο οποίο ευστοχεί ο Τζιμπρίλ Σισέ φέτος στη Super League. Ο Μαρίνος ψάχνει το Σισέ. Καταπληκτικά έφερε την μπάλα μπροστά ο Γάλλος και μπαίνει στην περιοχή απέναντι από τον τερματοφύλακα της Καβάλας. Γυρίζει 4-2 ο Παναθηναϊκός με απόλυτο πρωταγωνισμό. Λίγα λεπτά πριν το φινάλε πια στην αναμέτρηση. Ξανά από την ωραία πάσα του Μαρίνου ο Σισέ μπήκε στην περιοχή, γύρισε την μπάλα. Πολύ